Η πρόσφατη έκρηξη που σημειώθηκε κατά τη διάρκεια δοκιμής του πυράβλου New Glenn της Blue Origin προκαλεί έντονους προβληματισμούς, με την NASA να εκτιμά ότι η πλήρης αποκατάσταση των ζημιών στην εξέδρα εκτόξευσης ενδέχεται να απαιτήσει πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι αρχικά αναμενόταν. Η έκρηξη που συνέβη στις εγκαταστάσεις του ακρωτηρίου Canaveral στη Φλόριντα προκάλεσε πολλά προβλήματα στην Blue Origin και συνεργάτες της. Παρότι δεν υπήρξαν τραυματισμοί και όλο το προσωπικό απομακρύνθηκε με ασφάλεια, οι εικόνες της τεράστιας πύρινης σφαίρας υπογραμμίζουν το μέγεθος του προβλήματος που καλείται να διαχειριστεί η εταιρεία. Ο διοικητής της NASA δήλωσε ότι η αποκατάσταση της εξέδρας δεν αποτελεί υπόθεση μηνών, αλλά πιθανότατα ετών. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, ένα χρονοδιάγραμμα που φτάνει έως το 2028 θεωρείται ρεαλιστικό σενάριο για την πλήρη επαναφορά της εγκατάστασης σε επιχειρησιακή κατάσταση. Η δήλωση αυτή έχει ιδιαίτερη βαρύτητα, καθώς η εξέδρα που υπέστη ζημιές αποτελεί σήμερα τη μοναδική ενεργή υποδομή εκτόξευσης του New Glenn. Αυτό σημαίνει ότι κάθε καθυστέρηση στην αποκατάστασή της επηρεάζει άμεσα το σύνολο του προγράμματος εκτοξεύσεων της Blue Origin. Ένας από τους μεγαλύτερους λόγους ανησυχίας αφορά τις αποστολές της NASA προς τη σελήνη. Η διαστημική υπηρεσία έχει ήδη αναθέσει στην Blue Origin σημαντικό ρόλο στην υλοποίηση του προγράμματος Artemis, το οποίο στοχεύει στην επιστροφή Αμερικανών αστροναυτών στη σεληνιακή επιφάνεια μέσα στα επόμενα χρόνια. Στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας, η Blue Origin έχει αναλάβει την ανάπτυξη και εκτόξευση του σεληνιακού οχήματος Blue Moon MK-1, το οποίο προγραμματιζόταν να μεταφερθεί στο διάστημα μέσω του New Glenn. Μετά το ατύχημα, αναλυτές εκτιμούν ότι η NASA ίσως χρειαστεί να επανεξετάσει ορισμένα επιχειρησιακά σενάρια και να βασιστεί περισσότερο σε εναλλακτικές λύσεις. Η NASA πάντως εμφανίζεται πρόθυμη να υποστηρίξει την προσπάθεια ανάκαμψης, προσφέροντας τεχνογνωσία και εμπειρία από προηγούμενες περιπτώσεις ανακατασκευής διαστημικών εγκαταστάσεων. Οι συνέπειες της έκρηξης δεν περιορίζονται μόνο στον διαστημικό τομέα. Η Amazon, η οποία επίσης ιδρύθηκε από τον Bezos, βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στις εκτοξεύσεις της Blue Origin για την ανάπτυξη του δικού της δορυφορικού δικτύου ευρυζωνικής πρόσβασης. Το φιλόδοξο πρόγραμμα Project Kuiper βρίσκεται σε αγώνα δρόμου προκειμένου να καλύψει τις απαιτήσεις των Αμερικανικών ρυθμιστικών αρχών για την ανάπτυξη μεγάλου μέρους του αστερισμού δορυφόρων μέσα σε συγκεκριμένα χρονικά περιθώρια. Παρά το σοβαρό πλήγμα, η Blue Origin δείχνει αποφασισμένη να συνεχίσει το πρόγραμμα ανάπτυξης του New Glenn. Η διοίκηση της εταιρείας έχει ήδη ανακτήσει πρόσβαση σε τμήματα της εγκατάστασης και εργάζεται πάνω σε σχέδιο ανοικοδόμησης και διερεύνησης των αιτιών της έκρηξης.